I consider myself a very, very lucky person because from nothing, with no favors asked, I have become what the public has made me become. So that is extremely rare. Η Μαρία Κάλλας είναι το σημείο αναφοράς για την όπερα του 20ου αιώνα με αξεπέραστες ερμηνείες και τεχνική. Ήταν η γυναίκα που παρόλο που κατέκτησε την παγκόσμια καταξίωση, έζησε μια ζωή γεμάτη τραγωδία και ψυχικό πόνο. Μια ζωή που λίγοι γνωρίζουν και ακόμα λιγότεροι κατανοούν. Then with Mr. Onassis, we had a wonderful life. I do regret when I stopped singing. You stopped singing because of him? Well, no, I worked less and less because evidently he did not like me to sing. Η Κάλλας, η γυναίκα που μάγεψε το κοινό με την αξεπέραστη φωνή της και χαρακτηρίστηκε ως divina, δηλαδή θεϊκή, υπήρξε μια μοναχική ψυχή που έζησε στο σκοτάδι της απόρριψης, των ατελείωτων πιέσεων και της εκμετάλλευσης. Από την απομόνωση και την πίεση που της άσκησε η μητέρα της, μέχρι τους έρωτες που την συνετρίψαν, η ζωή της ήταν γεμάτη φθαρμένες προσδοκίες και βασανιστικά διλήμματα. Η ιστορία της δεν είναι μόνο μία από τις πιο εντυπωσιακές μουσικές καριέρες στην ιστορία, αλλά και μία από τις πιο σκοτεινές τραγωδίες που συνέβησαν ποτέ πίσω από τις κουρτίνες. Ποια ήταν η πραγματική Μαρία Κάλλας? Μία γυναίκα που δεν έπαψε ποτέ να παλεύει για την αγάπη και την αποδοχή, πληρώνοντας το τίμημα με την ίδια της την ψυχή. And you see, you hope a lot. Maybe it's my fault. I put a man on a pedestal. And I hoped a lot. And I probably was disappointed. And probably was my fault. Η γυναίκα που έγινε σύμβολο της απόλυτης τραγωδίας με ένα θάνατο που πολλοί πιστεύουν ότι ήταν αποτέλεσμα θλίψης και όχι καρδιακής προσβολής. Σε αυτό το βίντεο θα εμβαθύνουμε στην τραγική ζωή της Μαρίας Κάλλας. Δες τώρα ολόκληρο το βίντεο στο κανάλι Histodramica στο YouTube.